Οι άλλα 10 τελείως διαφορετικές ασθένειες φαίνεται να αποτελούν αυτό που μέχρι σήμερα οι γιατροί αποκαλούσαν καρκίνο του μαστού. Σε αυτό το συμπέρασμα οδηγούνται οι επιστήμονες διεθνούς έρευνας που εξετάζει 2.000 γυναίκες που νόσησαν. And if we can understand the genetics of those poor prognosis cancers, then it might allow us to develop new drugs, new treatments that attack the genes that are wrong in those patients. Η χαρτογράφηση των διαφορετικών τύπου καρκίνου του μαστού μπορεί να οδηγήσει σε στοχευμένη θεραπευτική αντιμετώπιση διαφορετική για κάθε γυναίκα και με πολύ μεγαλύτερες πιθανότητες επιτυχίας. So what we now have are some groups that have such a good prognosis that they hardly need any treatment, and perhaps in future some of those cancers may not need any treatment at all. Η συγκεκριμένη έρευνα αναμένεται να ολοκληρωθεί σε 3 με 5 χρόνια και ανοίγει το δρόμο για ανάλογη αντιμετώπιση και άλλων μορφών καρκίνου. Οι ασθενείς που μετέχουν στην έρευνα παρακολουθούνται στενά. In the future there will be hope for people. There's hope for people now, but there'll be hope for a lot more people in the future. So I'm just so glad I was part of it. Οι επιστήμονες κατάφεραν εξάλλου να σχεδιάσουν ένα λογισμικό που με βάση τα χαρακτηριστικά κάθε γυναίκας που νόσησε από καρκίνο του μαστού υπολογίζει το προσδόκιμο επιβίωσης, αλλά και το όφελος από συμπληρωματική χημειοθεραπεία ή ορμονοθεραπεία. Στην ομάδα ερευνών του Cambridge συμμετέχουν και πολλοί Έλληνες επιστήμονες. Όλα αυτά μας αποφέρουν ένα ποσοστό για το οποίο μπορούμε να πούμε ότι κοίτα να δεις, η ωφέλειά σου από τη χημειοθεραπεία είναι τόσο %, αξίζει να την κάνεις, είσαι νέα γυναίκα για αυτό το λόγο, ή δεν αξίζει να κάνεις κάτι. Το συγκεκριμένο λογισμικό ονομάστηκε Predict και χρησιμοποιείται ήδη στο Εθνικό Σύστημα Υγείας της Βρετανίας, ενώ είναι δωρεάν προσβάσιμο από γιατρούς σε όλο τον κόσμο.